Ο τελευταίος σημερινός φιλοξενούμενος είναι καθηγητής του Τμήματος Ναυτιλίας και Επιχειρηματικών Υπηρεσιών του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Στοιχείο μας που έχουμε πει ότι παίζει κομβικό ρόλο από τα δυτικά της για το κεντρικό Αιγαίο. Και είναι ο άνθρωπος που ασχολείται στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου με τα θέματα της γεωπολιτικής, του δικαίου της θάλασσας, δηλαδή και των θαλάσσιων ζωνών, της ναυτιλίας και των θαλασσίων μεταφορών. Είναι ο κύριος Πέτρος Σιούσουρας. Καλημέρα, κύριε Σιούσουρα. Καλημέρα και σε εσύ. Ευχαριστώ, μεγάλη μου τιμή. Δεν ήξερα ότι θα κάνω εγώ όλα αυτά. Μ' αρέσει πως αστείευεστε. Να είστε καλά. Κύριε Σιούσουρα, θα ξεκινήσω με ένα ερώτημα που είναι πιο τεχνικό και μου το έχουν στείλει αρκετοί ακροατές. Γίνεται ένας ολόκληρος θόρυβος κάθε φορά που η Τουρκία θέτει όλα τις αναθεωρητικές της ατζέντας γύρω από τις θαλάσσιες ζώνες. Και μου λένε εδώ, μα εμείς δεν έχουμε κάνει τα στοιχειώδη ούτε εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλιευτική, συνεωρεύουσα, ούτε και προς τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών. Ακόμη και αν είμαστε έτοιμοι, όπως είπε ο προηγούμενος ομιλητής, ο κ. Φενέκος, τα κρατάμε στα συρτάρια και δεν τα στέλνουμε στον ΟΗΕ με ευθείες γραμμές βάσης, κλείσιμο κόλπων, μέτρηση νησίδων, βραχονησίδων, συντεταγμένες κτλ. Δεν είναι το Α και το Ω? Σίγουρα είναι. Όχι το Α, ίσως το Α και Ω, αλλά ίσως, θυμάμαι, κύριε Σαχίνη, το είχαμε πει πριν από ένα χρόνο, ότι έπρεπε όσο μπορούμε να επεκταθούμε και πολύ σωστά η Ελλάδα επεκτάθηκε στην κυριαρχία της. Και δεν κουνήθηκε φίλο, γιατί απειλούσαν πάλι οι Τούρκοι, έτσι, στο Ιόνιο. Και βεβαίως, εφόσον οι Τούρκοι έχουν χαράξει γραμμές βάσης, κόβοντας τη μέση γραμμή με τα νησιά, η οποία αυτή είναι αυτονόητη, έτσι, όταν δεν έχει πλήρη χωρικά ύδατα, πας στη μέση γραμμή, την κόβεις στη μέση αναγκαστικά. Αυτοί όμως την έχουν επεκτείνει, είναι απαγορευτικό απόλυτα από το διεθνές δίκαιο, και κλέβουν σε εισαγωγικά χωρικά μας ύδατα. Έτσι, αυτό θα μπορούσαμε να το κάνουμε εμείς σε όλη την επικράτεια, κερδίζοντας περίπου ένα 15% κυριαρχίας πέρα από την επέκταση των χωρικών υδάτων, για την οποία νομίζω το έχετε ταλαιπωρήσει το θέμα αυτό, το έχετε συζητήσει κτλ. Αλλά θα έπρεπε να πραγματοθεί. Από την άλλη, όσον αφορά αυτό το με τον Μπαρτσελή και όλα αυτά που έγιναν, εμένα η προσωπική μου άποψη είναι αφενός είναι ίσονος σημασίας, υπό την έννοια ότι ο Μπαρτσελή είναι από τη μία το απόλυτο περιθώριο, ρε, φανταστείτε, δηλαδή είναι η αντίστοιχη Χρυσή Αυγή της Ελλάδας, αλλά η Χρυσή Αυγή της Ελλάδας πήγε στη φυλακή, έτσι. Ο Μπαρτσελή είναι συγκυβερνήτης σε βαθμό που με έναν τρόπο μάλλον επηρεάζει και το πάση του Ερντογάν, το καταλαβαίνετε αυτό, γιατί αλλιώς θα με επιβίωσης, έτσι. Άρα η Ελλάδα αφενός δεν πρέπει να της καίγεται καρφί, αυτά είναι χωρίς νόημα, ωστόσο, αντί να κάνει αυτά τα διαβήματα, όλα αυτά που κάνει, αυτό πολύ ωραία το είπατε, να πάρει αυτό το χάρτη όπως είναι, έτσι, να το στείλει σε εμένα έθνη, και από κάτω, και λυπάμαι πάρα πολύ που δεν το έχω δει από την κυβέρνηση, πραγματικά λυπάμαι, ότι αυτό που λέμε περί αποστατικοποίησης, που μπορούμε περαιτέρω να πούμε δύο πράγματα, όπως είπε, πολύ σημαντικό, ότι ουσιαστικά οι Τούρκοι, ο Μπαρτσελή, μας κάνει χάρη. Με το επιχείρημά του αυτό, ότι τα νησιά αυτά είναι τουρκικά, ουσιαστικά αποδυναμώνει το επιχείρημα, πάρετε το στρατό. Μα αν το πάρετε, το πάρουμε το στρατό, φαίνεται ξεκάθαρα ότι ο συγκυβερνήτης σου, φίλε Ερντογάν, έτσι, τα θέλει τουρκικά. Άρα, όχι μόνο να πάρουμε το στρατό, να τον ενισχύσουμε όσο Μπαρτσελή θέλει να τα πάρει. Είναι κυβερνήτη σου, δεν είναι στη φυλακή όπως είναι δικαιοσύνη. Άρα λέτε μία διπλωματική, δικαιοπολιτική ρελάνς στον ίδιο τον Οργανισμό Εθνών. Κοιτάξτε κύριοι, και στο ΝΑΤΟ αν χρειαστεί, κοιτάξτε, ιδού το επιχείρημα περί αποστρατιωτικοποίησης που θέτει η Τουρκία και το αχνολέτε και κάποιοι. Πάρτε το. Εγώ καταρχά σα ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί πέρα από τη σχέση που έχουμε, εγώ σέβομαι πολύ τη γνώμη σα και όπου είναι διορθώστε με, αλλά νομίζω ότι και χαίρομαι, Γιώργο, που το ενισχύεις αυτό που λέω. Νομίζω όμως ότι αυτό είναι. Δηλαδή, εφόσον είσαι κυβερνήτης, δεν είναι Χρυσή Αυγή, είναι τα πει κάποιος από τη φυλακή, τα οποία ίσως να έχουν καμιά σημασία, γιατί σε όλες τις χώρες υπάρχουν ακραίες φωνές. Έτσι, okay. Αλλά εφόσον είσαι κυβερνήτης σου και εφόσον αυτός ο άνθρωπος σου λέει ευθαρσός, θέλω το μισό Αιγαίο, και την ίδια στιγμή σου λέει πάρε το στρατό. Δηλαδή, αυτό είναι ό,τι πιο παρανοϊκό. Δηλαδή, λέω στον άνθρωπο τον τρελό, πάρε το όπλο. Και θα σα μα είναι τρελό αυτό. Στο λέει ξεκάθαρο ότι θα εισβάλλει. Αυτό είναι το ένα.
Το δεύτερο, το οποίο και αυτό πάλι έχει περάσει λίγο στα ψηλά, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ούτε αυτό το ακούω από την εξωτερική από την κυβέρνηση. Είναι το εξής. Ότι είχα γράψει σε ένα άρθρο επί συμφωνίας Dayton, τότε με τον πολεμό Γιώργο της Γιουγκοσλαβίας, είχα γράψει το εξής, ότι τότε στη λογική που οι Σέρβοι αναγκάστηκαν, οι κακόμοιροι θα έλεγα, οι δυστυχείς, να υπογράψουν ότι πλέον για να κρατήσουν το Κόσοβο θα πρέπει να δεχθούν να φύγουν όλες οι δυνάμεις κυριαρχίας, στρατός και αστυνομία, είχα γράψει τότε σε ένα άρθρο στην Αμερική ότι αυτό λέει, εφόσον λέω οι Σέρβοι το κάνανε, σκέψου μια αναλογία τώρα στην Ελλάδα, έτσι, αυτό που λένε οι Τούρκοι. Είναι θέμα χρόνου, έτσι, αυτό που φαίνεται de facto, de jure, ότι ανήκει στη Σερβία, το Κόσοβο, δεν θα ανήκει, γιατί δεν υπάρχουν οι βασικοί πυρήνες, το ξέρεις πολύ καλά Γιώργο, το έχουμε συζητήσει, της κρατικής κυριαρχίας. Γιατί αν φύγει ο στρατός, αυτό πλέον είναι ένα καθεστώς το οποίο είναι τύπου Βατικανό, έτσι, μια αποδυναμένη κυριαρχία, αλλά πέρα από το θεωρητικό υπάρχει το πρακτικό, έτσι. Ότι οι Τούρκοι ανά πάσα στιγμή θα εισβάλλουν, ναι, αν δεν εισβάλλουν οι Τούρκοι, όλοι αυτοί οι μετανάστες που συν το χρόνο, γιατί πιέζει η Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν υπάρχουν εργατικά χέρια, οι Εβραίοι, οι Ευρωπαίοι γενικά, όλη η Ευρώπη είναι λίγο ψιλοτεμπέληδες, και αυτό που έκαναν τους μετανάστες, έτσι. Λοιπόν, η λογική είναι, Γιώργο, ότι κάποια στιγμή αυτοί, εφόσον πολιτογραφηθεί, έτσι, θα ζητήσουν αυτονομία. Δηλαδή, άρα δεν είναι θέμα να φύγει ο στρατός. Στην πραγματικότητα, φύγει ο στρατός, ήδη έχει χαθεί το νόημα της κυριαρχίας μας πια. Το παράδειγμα του Κωσόβο, οφείλω να πω και καλά κάνεις, Πέτρος Ιούσουρα, και το ανασύρεις από τη βαθιά δικαιοπολιτική μνήμη, είναι ίσως το πιο χαρακτηριστικό ανάγλυφο. Πολύ σωστά το θέτεις, και αυτό νομίζω το καταλαβαίνει ο καθένας μας. Ο σκληρός πυρήνας της κρατικής εμπέδωσης εξουσίας και κυριαρχίας, ανεξάρτητα από τις απόψεις που έχει ο καθένας, είναι ο στρατός και η αστυνομία. Όταν λες στους Σέρβους αυτά τα αποσύρεις για να κρατήσεις σε ένα καθεστώς το οποίο όμως θα είναι δικό σου, το Κωσυφοπαίδιο, το αποτέλεσμα είναι ότι το Κωσυφοπαίδιο καλείται πια ως ανεξάρτητη χώρα στο Συμβούλιο της Ευρώπης, για να τα λέμε να καταλαβαινόμαστε. Αυτό συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Ακριβώς. Δηλαδή, ουσιαστικά ο βασικός πυρήνας κυριαρχίας, και στην πράξη οτιδήποτε συμβεί, φαντάσου να χτύπα ξύλο, ας πούμε, με τους μουσουλμάνους στη Θράκη, ας πούμε, ανά πάσα στιγμή είναι και γι' αυτό φωνάζουν, έτσι, για Αθητική Θράκη. Όσο υπάρχει σκληρός στρατός, ειδικά καλά τώρα με τον Γιώργο, το θέλεις λίγο συζήτηση αυτό, σε σχέση με τους Αμερικανούς, γιατί μπορώ να πούμε ότι είναι πολλά πολύ σημαντικά πράγματα τα οποία θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σου. Νομίζω πλέον ότι η Ελλάδα πλέον δεν υπάρχει πια θέμα αποστατικοποίησης για τα νησιά. Υπάρχει αντίθετα μία, θα έλεγα, στρατηγική αναβάθμιση της Ελλάδας. Δηλαδή, δεδομένου της πολιτικής που έχει ακολουθήσει η Τουρκία όλα αυτά τα χρόνια, δεν εστιάζω σαν το Γάν, η Τουρκία το λέω. Γιώργο, πλέον έχει φύγει στο μυαλό των Αμερικανών η Τουρκία ολοκληρωτικά, δεν το λένε ξεκάθαρα, ή δεν ξέρω αν το άκουσες, ήδη τώρα που μιλάμε, το Κογκρέσο αρνήθηκε ουσιαστικά και το F-16, δηλαδή αυτό που υποσχέθηκε ο Biden, έτσι, ήταν είναι όνειρα θερινής νυχτός, δηλαδή πάει και αυτό, δεν του δίνει τίποτε. Αυτό δεν είναι για μένα το άθροισμα των δυνάμεων, πόσα αεροπλάνα έχεις εσύ και πόσα αυτά. Είναι, θα λέγα, το κερασάκι στην τούρτα. Υπάρχει τούρτα. Ποια είναι η τούρτα? Η τούρτα είναι ότι η Τουρκία ουσιαστικά πλέον έχει απομονωθεί εντελώς, όχι τυχαία. Αντίθετα, η Ελλάδα αποτελεί το τελευταίο στρατηγικό οχυρό του ΝΑΤΟ, έχει πανεξοπλιστεί στην Αλεξανδρούπολη και σε όλη την περιοχή με υπερσύγχρονα όπλα, τα οποία αναρωτιέται κανένα, το λέω καμιά φορά για πλάκα το λέω, δεν έχουμε να δώσουμε λεφτά σε συντάξεις, πού βρίσκουμε εμείς Ραφάλ? Θα έλεγα δανεικά και αγύριστα. Πού θα βρούμε λεφτά να αγοράσουμε αυτά τα πέντε? Άρα τι φαίνεται, Γιώργο, δεν ξέρω, εσύ σίγουρα αυτό έχεις σκεφτεί αυτό, αλλά είναι καλό να το πούμε, όπως οι Αμερικανοί κάποτε αποφάσισαν το Ισραήλ να το ενισχύσουν στρατιωτικά, ένα μικρό κράτος, αλλά όμως αστακός, δεν θα μπορεί κανένας να κουνηθεί και μέσω του Ισραήλ θα ελέγχω όλη την περιοχή.
αυτονόητα. Αυτό, Γιώργο, ακριβώς γίνεται τώρα με την Ελλάδα. Η Ελλάδα θα είναι το σύγχρονο Ισραήλ, μια μικρή χώρα, αλλά με ένας τεράστιος αστακός πάνεξ, με πολύ ισχυρό εξοπλισμό, ώστε να παίζει το ρόλο σε εισαγωγικά του το χώρο φύλακα, όπως είναι το Ισραήλ. Και δεν τυχαίο, βεβαίως, Γιώργο, ότι η σύνδεση Ελλάδα-Ισραήλ-Κύπρος, έτσι, βρίσκεται σε ραγδαία εξέλιξη. Είναι ένας άξονας ο οποίος καλύπτει όλη τη Μεσόγειο. Οπότε η Ελλάδα πλέον έχει αναβαθμιστεί και θα παίξει ένα ρόλο, όπως ήταν το Ισραήλ, για να ελέγξει τα Βαλκάνια, αλλά και την Τουρκία, όσο ακόμα, το υπογραμμίζω αυτό, όσο ακόμη θα υπάρχει. Επιπρόσθετα, η Ελλάδα μέσω ΝΑΤΟ, στο βαθμό που το ΝΑΤΟ, βάζω πολλά εισαγωγικά, γιατί δεν είναι ακριβώς έτσι, δεν έχει καμία σχέση με αυτό, είναι νατοϊκό επικράτεια, σε εισαγωγικά το λέω, μην παρεξηγείτε. Αλλά όμως στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ, η Ελλάδα στην περιοχή, Γιώργο, παίζει ένα κεντρικό ηγεμονικό ρόλο. Για παράδειγμα, δεν ξέρω αν το ξέρει ο κόσμος, αλλά είναι πολύ συγκλονιστικό, είναι ότι η Ελλάδα έχει αναλάβει την αεράμινα των Σκοπίων. Αυτό, τι λέγαμε πριν για κυριαρχία, και μόνο που έχουμε αναλάβει την αεράμινα των Σκοπίων, ήδη σημαίνει ότι η Ελλάδα αυξάνει την επιρροή της. Όπως αργότερα θα την αυξήνει περισσότερο στην Αλβανία, στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ. Δηλαδή βλέπεις ότι η Ελλάδα δυναμώνει και αυξάνεται. Αυτό είναι το ένα σκεπτικό, το ένα σενάριο. Υπάρχει και ο αντίλογος σε αυτό το σενάριο. Όλα αυτά υπό τη βάση ότι η Τουρκία, με ή χωρίς τον Ερντογάν, με οποιαδήποτε άλλη ηγεσία, δεν κάνει και μας έχει συνηθίσει διαχρονικά σε εντυπωσιακές μεταστροφές της πολιτικής της, και εμφανίζεται το χρήσιμο αγκονάρι του δυτικού κόσμου. Σε αυτή την περίπτωση, όλα αυτά που περιγράφεις θα αφορούν την Ελλάδα ή θα αφορούν για λογαριασμό άλλων το τι θα κάνει η Ελλάδα στο δίπολο της κόντρας Δύσης Ανατολής? Λοιπόν, εντάξει, Γιώργο, είναι μια εξαιρετική απάντηση, αλλά ελπίζω να σου δώσω και μια ερώτηση, ελπίζω να σου δώσω μια εξαιρετική αντίστοιχη απάντηση. Θα το επιχειρήσω. Η Ελλάδα, Γιώργο, λόγω των συνθήκων, δηλαδή μην ξεχνάμε, Γιώργο, για παράδειγμα, ότι με την πρόσφατη κρίση οι Αμερικανοί δεν μπόρεσαν να μπουν στη Μαύρη Θάλασσα. Πιστεύω βέβαια δεν είχε ούτε κάθε λάμπο. Δεν θα τα βλάπουν με τους Ρώσους. Αλλά σε κάθε έτος ο Ερντογάν τους είπε δεν θα μπείτε μέσα. Όσο λοιπόν οι Αμερικανοί δεν λέγουν τα στενά, που τα ελέγχει πάντα ο παγκόσμιος ηγεμόνας, για τους Αμερικανούς έχουν τελειώσει. Μάλιστα. Λοιπόν, η Ελλάδα λοιπόν είναι η τελευταία, αυτό που λέμε νοτιοανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ, είναι η Ελλάδα, Γιώργο. Με Σούδα, Κρήτη που είσαι εσύ. Δηλαδή θα υπερεξεπλιστούν τα Ραφάλ, για παράδειγμα, να το πούμε για τον κόσμο, που ραγδαία αυξάνονται, τα έχουν πάρει όλα, αλλά κάθε μέρα έρχονται. Είναι δύο παρατηρήσεις που θεωρώ πάρα πολύ συγκλονιστικές. Τα Ραφάλ δεν είναι απλά αεροπλάνα. Είναι στρατηγικές πλατφόρμες. Μπορεί ταυτόχρονα να χτυπάνε τον Τούρκο το 16 πριν ακόμη σηκωθεί. Είναι συγκλονιστικό αυτό που σου λέω. Ταυτόχρονα να τους εξαφανίσουν τα πλοία, τα αεροπλάνα μέσα σε 2-3 ώρες, τα πάντα. Γι' αυτό οι Τούρκοι δεν κουνιούνται. Γιατί αν μπορούσαν να κουνηθούν, το είχαν κάνει. Πάει αυτό. Από την άλλη, όντως, πες ότι αύριο πέφτει ο Ερντογάν, το θεωρώ πολύ πιθανό αυτό, και να έρθει μια καινούργια κυβέρνηση. Και δεν πιστεύω ότι η νέα κυβέρνηση, γιατί ξέρεις σίγουρα, Γιώργο, τόσα χρόνια, επειδή είναι πολλά αυτή η λογική και οι συνειδήσεις που έχουν πλαθεί από τον Ερντογάν, σίγουρα δεν είναι και πολύ φανατική υπέρ του ΝΑΤΟ. Αλλά υποθέσουμε ότι μέσα σε μια συγκυρία πολύ σκληρή για τους Τούρκους, και το βλέπουν, έτσι. Μην ξεχνάς ότι ο Ερντογάν είπε ο ίδιος πρόσφατα, θα το άκουσε σίγουρα, Γιώργο, ότι ξέρουμε, λέει, ότι οι πύραυλοι στον Αλεξανδρούπολη και αυτά δεν είναι για την Ελλάδα, ούτε για την Ρωσία. Για μας, σε εμάς, λέει, στρέφονται. Έτσι. Και μην ξεχνάμε επίσης ότι η γεωπολιτική οροφή της Ρωσίας κατέθηκε προς τα κάτω λόγω Κρυμαίας, που σημαίνει έχει σφίξει κι άλλο ο κλοιός για τους Τούρκους. Τι θέλω να πω. Αν λοιπόν η καινούργια κυβέρνηση, έτσι, διανοηθεί, πολύ πιθανό αυτό, στο θέμα να σωθώ, γιατί όντως ο Αμερικανός μπορεί να σωθεί, μπει προσκυνώντας στο ΝΑΤΟ,
αυτόματα, αν συμβεί αυτό, θα χτυπήσει ο Πούτιν. Θα χτυπήσει πολύ άγρια ο Πούτιν. Δηλαδή, θέλω να πω ότι πλέον, μην ξεχνάμε ότι ο Πούτιν, Γιώργο, έχει ένα στρατό πανηθυρό, ένα στρατό ο οποίος έχει ανεβάσει το ηθικό του. Το ηθικό είναι πολύ καθοριστικό στον πόλεμο, το καταλαβαίνεις. Έχει σειρά νικών και συνεχίζει. Θα το πούμε και αυτό, ακάθεκτος, έτσι, θα πάρει σχεδόν όλη την Ουκρανία, δεν ξέρω αν πάρει το Κίεβο, θα πάρει όλη την παραλληλική ακτή, έχει πάρει ήδη τα φιλέτα σχεδόν όλα, τα ενεργειακά αυτά εκεί. Οπότε, ανά πάσα στιγμή, μπορεί να κάνει να ισοπεδώσει όλη την Τουρκία μέσω Κρυμαίας. Αν θες να το πω και λίγο πιο πονηρά, δεν μπορεί να είναι και εντελώς τυχαίο το ότι και το πει ο Ερντογάν, ότι ξέρουμε, λέει, οι βάσεις ότι μας στοχεύουν από τους Αμερικανούς. Άρα λοιπόν, πιθανώς αυτοί οι βάσεις Αλεξανδρούπολη να στοχεύουν Κωνσταντινούπολη, αλλά ακριβώς και η Κρυμαία είναι πάνω από Κωνσταντινούπολη. Δηλαδή, θέλω να πω εγώ, Γιώργο, δεν ξέρω αν υπάρχει συνεννόηση με Αμερικανούς και Ρώσους, αλλά ξέρεις τι μπορώ να φανταστώ σίγουρα και, είναι, και νομίζω ότι είναι και απλή λογική, έτσι. Δεν μπορούν δύο τεράστιες δυνάμεις πυρηνικές που μπορεί να κάνουν ολοκαύτωμα, ιδίως σε ένα Πούτιν ο οποίος είναι και σε μεγάλο βαθμό απρόβλεπτος, το οποίο εν τέλει λειτουργεί και υπέρ του. Δηλαδή, στη ζωή μας, ας το πούμε έτσι, σαν δίδαγμα, είναι καλό να μας θεωρούν και πολύ δεδομένους. Λοιπόν, δεν μπορεί δύο πυρηνικές δυνάμεις τεράστιες να κάνουν πράγματα χωρίς να έχουν κάποιες συζητήσεις. Έτσι. Οπότε, θέλω να πω ότι όπως είναι τα πράγματα τώρα, για την Τουρκία, από τη μια οι Αμερικανοί, από την άλλη οι Ρώσοι, η οποία πέρα από όλα τα άλλα, Γιώργο, μια λυκοφιλία, έτσι. Είναι το όνειρο των Ρώσων είναι να βγουν σε μια θάλασσα. Και αυτό δεν υπάρχει. Ούτε φιλία, δεν υπάρχει τίποτα. Είναι ο όνειρο ζωή. Αυτό όμως, Γιώργο, συνέβη και με τον Σουλτάνο. Όταν ο Σουλτάνος δεν έκανε τα χατήρια των, δεν μπορούσε πια να τα κάνει γιατί χτυπήσαν οι Ρώσοι, εξαφανίστηκε ο Σουλτάνος και ξαφνικά εμφανίζουμε την συμμαχία Αγγλία, Ρωσία και Γαλλία. Τώρα η Αγγλία είναι Αμερική. Άρα είναι Αμερική, Ρωσία, Γαλλία που παίζει καθοριστικό ρόλο και στο πλαίσιο αυτό, Γιώργο, από τα επανάληψη της ιστορίας, είναι συγκλονιστικό αυτό, έτσι, είναι η Ελλάδα ως διάδοχο κράτος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, η οποία τότε διασπάστηκε ολοκληρωτικά με λόγω αυτής της συμμαχίας, η οποία τώρα επανέρχεται από ό,τι φαίνεται. Υπ' αυτή την έννοια, η Ελλάδα νομίζω ότι βρίσκεται σε μία, θα έλεγα, δεν θα έλεγα κορύφωση, θα έλεγα σε ραγδαία άνοδο, παρά τα όσα ακούγονται, έτσι. Η Ελλάδα συνέχεια θα επανεξοπλίζεται. Τώρα μιλάμε για F-35, μιλάμε για το ένα. Οι Τούρκοι ούτε καν τους αναβαθμίζουν το F-16. Λογικό δεν είναι αυτό? Έχουν άλλα όνειρα πλέον οι Τούρκοι, οι Αμερικανοί για τους Τούρκους. Εγώ κρατώ αυτό το σκεπτικό που είναι κόντρα σε σκεπτικά που ακούγονται. Και εδώ πρέπει να ακούγονται όλα. Θέλω πριν κλείσουμε όμως να επιστρέψω στο αντικείμενο σου. Το ανέπτυξες εδώ, κάποιοι συμφωνούν μαζί σου, άλλοι διαφωνούν. Το κέρδος είναι ότι είναι ένα ακόμη σκεπτικό πάνω στο τραπέζι και επιτέλους συζητάμε για θέματα που τα θεωρούσαμε πολύ έξτριμη να τα συζητάμε. Και Γιώργο, αυτό είναι το αν καλό. Με επιτρέψεις πάνω σε αυτό, θέλω να πω κάτι, μπορώ? Βεβαίως. Ακούσαμε τα μεγάλη χαρά. Ωραία. Λοιπόν, πού χάσανε οι Γερμανοί τον πόλεμο? Πού χάσανε? Με το στρατηγικό χειμώνα, τα λέω καλά, στον δεύτερο κόσμο πόλεμο. Ναι. Λοιπόν, όσο τώρα που μιλάμε, Γιώργο, μιλάμε για τα αποθέματα που υπάρχουν ακόμη στην Ευρώπη, φυσικού αερίου. Θυμίσου που στο λέω, ο Nord Stream 1 δεν θα τον ενεργοποιήσει ο Πούτιν, αυτό που σου λέω πραγματικά το θεωρώ συγκλονιστικό, μέχρι να ταπεινωθούν, να την αφήσει στον αέρα όλη η Ευρώπη, έτσι, και εν τέλει θα ανοίξει τον Nord Stream όταν η Ευρώπη ταπεινωμένη θα του επιτρέψει να πάρει αυτά που αυτά θεωρεί αυτός ότι θα πάρει, πιθανώς και με βαριά καρδιά αλλά με συνένεση των Αμερικανών, προκειμένου να αποκαταστήσει τη δυναμική, τις αδικίες της πρώην Σοβιετική Ένωση, η οποία φτάνει στο σημείο πλέον να αγκαλιάσουν και να προσεγγίζουν και την Ουκρανία. Είναι λοιπόν ο στρατηγικός χειμώνας έρχεται για την Ευρώπη,
θα παγώσει η Ευρώπη, δεν μιλάμε για Ελλάδα, Γιώργο, έτσι, που μια κουβέντα μια χαρά τη βγάζει. Μιλάμε για χώρες που, όπως τα ξέρεις πολύ καλά, ο χειμώνας είναι 0,5%, 16 βαθμοί κτλ. Μιλάμε για καταστροφή. Πέρα από τα εργοστάσια των Γερμανών που θα κλείσουν όλα, τα οποία θα μπορούν να αγοράσουν και οι ίδιοι οι Ρώσοι. Λοιπόν, κλείνω με το αντικείμενό σου. Με ρωτάνε πάρα πολύ εδώ. Εάν η συγκυρία είναι τέτοια όπως την περιγράφεις, τότε τι πιο απλή κίνηση, στο πεδίο σου πάνε, η χώρα τώρα να πάει στα 12 ναυτικά μίλια. Γιώργο, εγώ πάντα ήμουν πολύ, το μηχανισμός και πολύ φανατικός στα 12 ναυτικά μίλια, πολύ φανατικός. Και δεν αλλάζω αυτό, καμία έχουμε, δηλαδή, αλλά δεν ξέρω πώς να το πω, επειδή νιώθω ότι βρισκόμαστε σε ραγδαίες εξελίξεις σε σχέση με την ύπαρξη της Τουρκίας. Μην ξεχνάς ότι η Συρία που θέλει, γιατί αυτός είναι ο στόχος της Τουρκίας, αλλά ουσιαστικά η Συρία στηρίζεται από Αμερικανούς και Ρώσους, οι Κούρδοι ενισχύονται από Ρώσους και Αμερικανούς. Νιώθω λοιπόν ότι, ενώ είμαι πολύ φανατικός υπέρ του 12 χρόνια, νιώθω ότι είμαστε σε μια ιστορική συγκυρία που η Τουρκία, όπως την έχουμε τώρα στο μυαλό μας, δηλαδή τι είναι τώρα, αφές Γιώργο ακόμη καλύτερα, τι θα ήθελε να είναι ένας στρατηγικός περιφερειακός ηγεμόνας, έτσι, ο οποίος να ελέγχει την περιοχή. Αυτό οι μεγάλοι ζάμεις δεν το θέλουν. Όταν φαντάσου στον 4ο Παγκόσμιο Πόλεμο μετά πήγαν να ενωθεί η Γιουγκοσλαβία και η Σερβία, έτσι, ο Δημητρόφ εξαφανίστηκε, τον εξάφανισε ο Στάλιν, και αντίθετα και η Γιουγκοσλαβία έφυγε από την Κομιθόρν. Λοιπόν, διέρη και βασίλευε. Δεν τη θέλουν την Τουρκία ως περιφερειακή δύναμη. Φαίνεται λοιπόν ότι είμαστε πολύ κοντά σε ραγδαίες εξελίξεις με την Τουρκία. Δηλαδή βλέπω το Κουρδιστάν να είναι πρώτο μπύλο. Ωραία, ωραία. Επειδή θα βγούμε εκτός χρόνου, απάντησε. Αυτή την έννοια λοιπόν θέλω να πω ότι, Γιώργο, να το κλείσω, ναι, πριν, ότι είμαι υπέρ των 12 να το κάνουμε. Απλά να ξέρουμε ότι ίσως κάποτε, πολύ συγχρόνια, να μην έχει καν νόημα όλο αυτό. Και επίσης να κρατάμε ότι, επειδή η Τουρκία είναι σε ραγδαία καταστροφή, πρώτα-πρώτα οικονομική, έτσι, και επειδή βλέπει ότι χάνει τα πάντα, μπορεί πάνω στην απόγνωσή της να ρίξει τελευταία ζαριά. Εγώ δεν θα ήθελα αυτή η ζαριά να πέσει στην πατρίδα μου. Μάλιστα. Να είναι έτοιμη όμως η πατρίδα μας, θα ήθελα εγώ, να απαντήσει αν πάει να πέσει. Και όχι άλλα να λέει και να μην τα εννοεί. Κυρίως όμως, και εδώ είναι η διαφωνία μας, αγαπητέ Πέτρο, να πω και εγώ το μικρό σου το όνομα, εάν η συγκυρία είναι τόσο καλή, αν είμαστε σιγά σιγά εξοπλισμένοι σαν αστακοί, αν είμαστε το προκεχωρημένο φυλάκιο, με συγχωρείς, δεν με ενδιαφέρει αν έχει σημασία ή όχι, από τη στιγμή που είναι του διεθνούς δικαίου, και τα ξέρεις καλύτερα από μένα αυτά, τα 12 ναυτικά μίλια η Γιαλίτ, έως 12, η σωστή διατύπωση, η Γιαλίτ Δαζόνη, να την κάνουμε λοιπόν, γιατί όχι. Σαν συγκυρία αν το δεις, μπορώ να σου πω πολύ άνετα και πολύ μεγάλη σιγουριά ότι μπορούμε να το κάνουμε χωρίς να έχουμε κανένα πρόβλημα, γιατί οι Τούρκοι δεν παραπονηθούν. Δηλαδή, όταν έχεις Αραφάλ και μπορεί να εξαφανίσει 16 σε μία νύχτα, όλα, έτσι, πώς θα κουνηθούν. Απλά βλέπω ότι θα έχουμε ραγδαίες εξελίξεις κατά της Τουρκίας. Το κρατώ. Δηλαδή και τώρα Γιώργο, το ότι ακούστε 16, ότι ούτε καν μια αναβάθμιση απλή δεν την αναγνώρισε το Κογκρέσο. Φαίνεται λοιπόν ότι τελικά είναι αυτό που λέμε το πετό και ρωσάκι συντούρτα. Δεν είναι μόνο το ότι εμείς υπερέχουμε και θα υπερέχουμε, γιατί μιλάμε για ραγδαίες. Δεν τα ραφάλ έρχονται μέρα με τη μέρα, έτσι, αυξάνονται. Με μέτεο. Δεν είναι ότι, Γιώργο, ότι έχεις μια Φεράρι. Έχεις μια Φεράρι η οποία έχει απίστευτα στερεοφωνικά, έχει δορυφόρους, έχει μαγικά πράγματα πάνω. Τα έχουν φορτώσει όλα αυτά. Δεν είναι τυχαίο γεγονός αυτό. Λοιπόν, θέλω να πω ότι να η τούρτα, η Ελλάδα είναι υπερεξοπλισμένη, και αυτό δείχνει τι, ότι κάποιες συμφωνίες έχουν γίνει, που σε αυτές τις συμφωνίες η Τουρκία είναι εκτός των αυτών των σχεδίων, εκτός εντελώς, και πιστεύω ότι μεγάλες δυνάμεις με κάθε τρόπο, Αμερική, Ρωσία, θέλουν οπωσδήποτε να τη μειώσουν, να τη μικρύνουν πάρα πάρα πολύ, ώστε να είναι ελέγξιμη.
Το κρατώ. Σήκωνε πολύ τον Αμανέ. Εκτός χρόνου βγαίνουμε εμείς τώρα. Γιώργος, αγαπώ, ευχαριστώ πολύ. Πέτρος Χιούσουρας, λοιπόν, βλέπετε και θέλω να τον ευχαριστήσω.